Γεια σας, τι μου κάνετε? Από ό,τι βλέπετε είμαι στο αμάξι. Λοιπόν, πήγαμε στο παζάρι, γιατί είχα παζάρι στην περιοχή μας, τελειώνει αύριο, αλλά πήγαμε τώρα σήμερα εμείς. Πήρα αυτήν εδώ πέρα την μπλε φόρμα και μία μαύρη φόρμα για το Γιώργο. Επίσης, δεν θα σας δείξω, αλλά πήραμε μποτσεράκια, του πήρα και κάρτσες. Λοιπόν, πήραμε αυτό εδώ πέρα για τους αναπτήρες και αναπτήρες εδώ μεγάλους. Επίσης για μένα πήρα αυτά εδώ πέρα τα λιβάνια, τα μακρόστενα, με καρύδα και βανίλια. Τα έπαιρνε πάρα πολύ ο πατέρας μου και του αρέσανε. Και πάντα τα παίρνω όποτε έρχεται το παζάρι. Πήρα αυτό εδώ πέρα το καρτσόν, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μόλις το είδα ενθουσιάστηκα. Λοιπόν, αυτά πήρα και θα πάρουμε και άλλα λογικά το απόγευμα, θα ξαναπάμε, γιατί τώρα πήγαμε έτσι για λίγο. Και λογικά θα σας κάνω και εκεί βιντεάκι. Τα φιλιά μου!